Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Το ερώτημα που θα θέλαμε να βάλουμε στα πλαίσια της συζήτησης του συγκεκριμένου νομοσχεδίου είναι το εξής. Σε όφελος ποιου προωθούνται οι προβλέψεις του νομοσχεδίου που φέρει μάλιστα και το βαρύγωπο τίτλο «Νέο αναπτυξιακό πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων»? Ρητορικό βέβαια το ερώτημα. Την απάντηση την δίνει η καθημερινή ζωή, η ίδια η πραγματικότητα στη χώρα μας, διότι η ανάπτυξη που υπηρετείτε με την πολιτική σας, τόσο εσείς η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, όσο και οι προηγούμενες του ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, αλλά και τα άλλα αστικά κόμματα που στηρίζουν αυτό το δρόμο ανάπτυξης, και ανάπτυξη που αφορά την κερδοφορία και τα προνόμια των μονοπωλιακών ομίλων, των μεγαλοεπιχειρηματιών, των λίγων. Και όχι τις ανάγκες του λαού μας, της λαϊκής οικογένειας που στενάζει καθημερινά για να ανταποκριθεί στη φορολογία που έχετε επιβάλει, στα χρέη, την ανεργία, την εντυνόμενη εκμετάλλευση της εργατικής τάξης, την ενεργειακή φτώχεια, την εργοδοτική κρατική καταστολή και τρομοκρατία, το γενικευμένο αίσθημα φόβου και ανασφάλειας για το μέλλον και άλλα. Αυτές τις πηγές ευτυχίας τους προσφέρει ο δρόμος ανάπτυξης που υπηρετείται, ο καπιταλιστικός δρόμος. Αλήθεια, η καπιταλιστική αγορά δεν είναι αυτή που απαιτεί μερική απασχόληση, διαλυμένες εργασιακές σχέσεις για να ευημερούν οι business των ομίλων που επενδύουν όπου και για όσο κερδοφορούν, καταληστεύοντας το λαό στην ανάγκη του, για παράδειγμα, για να γιατρευτεί? Πόσο πιο καθαρά να ομολογήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση και όλη σας κυβέρνηση, αλλά και τα άλλα κόμματα που πίνετε νερό στο όνομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι είτε ανάκαμψη είτε ανάπτυξη, η μόνιμη και σταθερή δουλειά, ακόμα και εκεί που κρίνονται ανθρώπινες ζωές όπως στην υγεία, είναι έννοιες ασύμβατες. Να γιατί από όλο το Ταμείο Ανάκαμψης δεν δίνεται η παραμικρή δεκάρα, cents, για προσλήψεις μόνιμου προσωπικού που αποτελεί το νούμερο ένα θέμα στην υγεία. Ενώ τον κατά τα άλλα πράσινο σχεδιασμό του Ταμείου Ανάκαμψης, στον κατά τα άλλα πράσινο σχεδιασμό του Ταμείου Ανάκαμψης δεν είναι ενταγμένη η ίδρυση ούτε ενός νέου νοσοκομείου ή μιας νέας μονάδας πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Μια πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας που είναι σε διάλυση εξαιτίας της διαχρονικής υποστελέχωσης και υποχρηματοδότησης από όλες τις κυβερνήσεις. Εξάλλου, τα χρήματα του Ταμείου Ανάκαμψης, του νέου υπερμνημονίου δηλαδή, με τα εκατοντάδες προαπαιτούμενα κτλ., που συνοδεύουν τον αντιλαϊκό σχεδιασμό σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, πού αποσκοπούνε? Στη συρρήκνωση έως κλείσιμων νοσοκομείων και όχι άνοιγμα νέων. Αυτό μαρτυρά, για παράδειγμα, και το γεγονός ότι παρότι μεσολάβησε η τραγωδία στο μάτι, ο σχεδιασμός του Ταμείου Ανάκαμψης, της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας και της, σε συνέχεια βέβαια, των έργων και ημερών του ΣΥΡΙΖΑ, δεν έθεσε ως προτεραιότητα τη δημιουργία νοσοκομείου στην Ανατολική, για παράδειγμα, Αττική. Για δε 417 εκατομμύρια από τα 1,5 περίπου δις του Ταμείου Ανάκαμψης, που προορίζονται για ένα δείγμα ανακαινήσεων τμήματων νοσοκομείων και κέντρων υγείας, είναι σταγόνα στον ωκεανό απέναντι στα τεράστια προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλες οι υποδομές υγείας, δημόσιες υποδομές υγείας ανά τη χώρα. Που όμως, είτε ανακαινισμένα είτε όχι, θα παραμένουν υποσταλεχωμένα και με κοινό πανορμαστή ποιον, την επικίνδυνη κατάσταση για ασθενείς και προσωπικό. Και μάλιστα πρόσφατα στον Παλαμά, με τυμπανοκρουσίες και κορδέλες που κόψατε με την έλευση του Πρωθυπουργού κύριε της κυβέρνησης για την ανακαίνιση του κέντρου υγείας μετά τις ζημιές που υπέστη από τις πλημμύρες τις περσινές του Ντάνιελ στην Θεσσαλία. Όμως η υποστελέχωση και του συγκεκριμένου κέντρου υγείας αλλά και οι λήψεις σε εξοπλισμό παραμένουν όπως πριν του Ντάνιελ. Βέβαια και σε αυτό το ζήτημα η έγνοια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της κυβέρνησης, δεν είναι οι ανακαινήσεις αυτές να αναβαθμίσουν τη λειτουργία, την επιχειρησιακή ικανότητα των νοσοκομείων, αλλά το λεγόμενο πράσινο αποτύπωμάτος, με προτεραιότητα την ενεργειακή αναβάθμιση κτίριων. Δουλειές με φούντες, δηλαδή για εργολάβους και κατασκευαστικούς ομίλους, αφού η Ευρωπαϊκή Ένωση προτάσει την κερδοφορία των πράσινων ομίλων που έχουν και την υγεία ως πεδίο δράση τους. Χωρίς βέβαια να υποτιμάμε τις ανάγκες ενεργειακής αναβάθμισης, την ώρα που χάνονται ανθρώπινες ζωές λόγω τραγικών ελλείψεων ακόμα και των στοιχειωδών,
Μιλάμε για τον ορισμό του όλα τάχει Μαριωρή, ο Φερετζές της έλειπε. Ακόμα και τον ευαίσθητο τομέα της ψυχικής υγείας να δει κάποιος, θα διαπιστώσει πως τα όποια χρήματα πάνε όλα σε ιδιώτες και ΜΚΟ, που χρόνια τώρα θησαυρίζουν πάνω στην ψυχική νόσο, με τις ευλογίες όλων των αστικών κυβερνήσεων. Και τώρα, δε, που η πελατεία των ψυχικά ασθενών μεγαλώνει εξαιτίας ποιών, των πολιτικών που βυθίζουν στην απελπισία τη λαϊκή οικογένεια, χρέη, πληστηριασμοί, ανεργία, ενεργειακή φτώχεια, η ένταση εκμετάλλευσης, η πόλεμη προσφυγιά, το γενικευμένο αίσθημα, όπως είπαμε και πριν, του φόβου, αλλά και της ανασφάλειας για το μέλλον. Έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση και η κυβέρνηση και αξιοποιεί τα κονδύλια για να προωθήσει πολλαπλούς αντιλαϊκούς στόχους και στον τομέα της ψυχικής υγείας. Να πως λοιπόν αστικό κράτος και επιχειρηματίες έχουν την ικανότητα να βγάζουν κέρδος και από τα προβλήματα που δημιουργούν στο λαό μας. Αυτό υπηρετεί το νομοσχέδιο έκτρωμα για την ψυχική υγεία και τις μονάδες απεξάρτησης που ψηφίσατε μέσα στο κατακαλό καιρό. Και σε κάθε περίπτωση ο κύριος όγκος των χρημάτων προορίζεται για εκεί όπου θα εξυπηρετεί την ενίσχυση του εμπορίου της υγείας. Η επιχειρηματική δράση, τα επιχειρηματικά σχέδια, αντί για πλήρη καθολική κάλυψη των αναγκών του λαού σε δωρεάν υπηρεσίες υγείας με βάση τις δυνατότητες της επιστήμης, της τεχνολογίας, του εξειδικευμένου προσωπικού που υπάρχει σήμερα. Έτσι, για παράδειγμα, πίσω από την ομολογουμένως διευκόλυνση του ψηφιακού φακέλου, που δεν θα υποχρεώνεται ο ασθενής να κουβαλά σε τσάντες το ιστορικό του, κρύβεται μια άλλη μεγαλύτερη διευκόλυνση κερδών για μια ολόκληρη ψηφιακή βιομηχανία από ομίλους της υγείας και ασφαλιστικές που ήδη έχουν αναλάβει μερίδιο αγοράς στο δημόσιο σύστημα υγείας, που περιμένουν πώς και πώς δηλαδή την ψηφιοποίηση των φακέλων και την παράδοση των ιατρικών δεδομένων στην αγορά, προκειμένου τι, να εφορμήσουν ψηφιακά, να πολλαπλασιάσουν την πελατεία τους, είτε προωθώντας πακέτα για ιδιωτικές κλινικές, είτε ιατρικές πράξεις σε υποδομές κρατικών νοσοκομείων για λογαριασμό ομίλων της υγείας. Αντίστοιχα, η χρηματοδότηση της ψηφιακής υγείας δρομολογεί μια μεγάλη γκάμα κοστολογήσεων ιατρικών υπηρεσιών για την προώθηση των λεγόμενων DRGs, τα σύστημα ομοιογενών διαγνωστικών ομάδων και άλλων θεραπευτικών πρωτοκόλων με νόρμες και συστήματα κατάταξης ασθενών σε κατηγορίες, εκτίμησης της μέσης διάρκειας νοσηλείας για να υπολογίζεται το κόστος και να χρεώνεται ανάλογο ο ασθενής στις έξτρα επιβαρύνσεις. Και για να μην ξεχνιόμαστε, πρόκειται για ευρωενωσιακό σύστημα κοστολόγησης που αρχικά ενεργοποίησε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία το διεύρυνε και νομοτελειακά οδηγεί στη διαλογία ασθενών από την κλίση στο ΕΚΑΒ, τις εξετάσεις, το χειρουργείο, το ενδεχόμενο, τις μέρες νοσηλείας έως τα φάρμακα και την αποκατάσταση με έναν και μοναδικό όμως γνώμονα. Αν έχεις να πληρώσεις, θα γιατρευτείς. Και μιλάμε για αυτό το σύστημα που εν μέσω πανδημίας σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση ηλικιωμένοι με COVID και με άλλα υποκείμενα νοσήματα αποκλείονταν με ιατρικά πρωτόκολλα από μονάδες εντατικής θεραπείας και η θεραπεία τους κοινικά θεωρούνταν πεταμένα λεφτά. Σκέτη απανθρωπιά. Και βέβαια, στον αντιλαϊκό σχεδιασμό που χρηματοδοτείται συμπεριλαμβάνεται και ο λεγόμενος προσωπικός γιατρός, οικογενειακός, ως κόπτης ιατρικών υπηρεσιών και εξετάσεων. Ένα λοιπόν κακέκτυπο της ανάγκης για πραγματικό οικογενειακό γιατρό, ο οποίος θα έπρεπε να διασυνδέεται και να λειτουργεί στα πλαίσια της ολοκληρωμένης λειτουργούσας πρωτοβάθμισης φροντίδας υγείας και φυσικά να είναι εξασφαλισμένη η δουλειά με πλήρη δικαιώματα για τους εργαζόμενους. Και ενδεικτικό της αντίληψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των κομμάτων της για την υγεία είναι και τα λεγόμενα προγράμματα πρόληψης με υποτυπώδεις ανεπαρκείς εξετάσεις που δεν συνοδεύονται από δωρεάν και πλήρη θεραπεία σε ό,τι διαγνωστεί. Πρόληψη, πεσκέση πελατών δηλαδή στους εμπόρους της υγείας. Με δύο λόγια. Στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χρηματοδοτήσεών της δεν είναι η εξασφάλιση της καθολικής κάλυψης των κοινωνικών αναγκών στην υγεία, της πλήρους ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, αλλά όπως λένε και στα γραπτά τους, η αντιμετώπιση κρίσεων και στο πνεύμα δηλαδή της εγκληματικής αντίληψης περί κόστους ωφέλους. Προσανατολισμός που αφορά ένα δημόσιο σύστημα υγείας δραματικά πίσω από τις ανάγκες, ώστε να κερδοφορούν οι ιδιωτικοί όμιλοι που δραστηριοποιούνται εντός, εκτός ή και από κοινού με το δημόσιο σύστημα υγείας. Έτσι, είτε σε συνθήκες κανονικότητας, είτε σε περιόδους
πανδημιών ή φυσικών καταστροφών, οι όμιλοι να μπορούν να κερδοφορούν επιβάλλοντας τους όρους τους την ώρα που το δημόσιο σύστημα θα βγάζει το φίδι από την τρύπα και ο λαός θα πληρώνει έχει δεν έχει για να σωθεί. Κλείνοντας, είναι η ίδια λοιπόν η κλιματική πολιτική του κόστους ωφέλους που είχε ως αποτέλεσμα τις τεράστιες καταστροφές στη Θεσσαλία, αφού διαχρονικά όλες οι κυβερνήσεις δεν προώθησαν τα αναγκαία αντιπλημμυρικά έργα ή αντίστοιχα αντισεισμικής θωράκισης, πυροπροστασίας και πάει λέγοντας. Είναι η ίδια η κλιματική πολιτική κόστους ωφέλους που οδήγησε στο έγκλημα των Τεμπών και βέβαια ο κατάλογος είναι μακρύς. Συνεπώς, χρήμα μπορεί να βρέχει για τους μονοπωλιακούς ομίλους όμως. Χρήμα που το πληρώνει πολλαπλά ο λαός και ως αιμοδότης μέσω της βαριάς φορολογίας που το επιβάλλεται, που το έχετε επιβάλει και το επιβάλλεται όλες οι κυβερνήσεις, αλλά και ως πελάτης του εμπορευματοποιημένου συστήματος υγείας και αντίστοιχα στην παιδεία και στα υπόλοιπα. Χρήμα όμως που δίνει φτερά στην ένταση της εκμετάλλευσης των εργαζομένων και στην επιδείνωση των όρων δουλειάς και ζωής της εργατικής τάξης και των λαϊκών στρωμάτων. Και απέναντι σε αυτή τη βαρβαρότητα, ο μόνος που μπορεί να αναμετρηθεί με αξιώσεις ενάντια στο εκμεταλλευτικό σύστημα, την Ευρωπαϊκή Ένωση, την εξουσία των μονοπωλίων είναι ο λαός με την πάλη του, απορρίπτοντας Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και τα άλλα κόμματα που όλοι τους έχουν κοινό πρόγραμμα την εμπορευματοποίηση της υγείας για την υγεία με ένα πολύ πιο δυνατό συγχρόνως ΚΚΕ. Γιατί δεν νοείται υγεία με κέρδος, κόστος και επιχειρηματική δράση. Δεν νοείται η υγεία, ένα ζήτημα ζωής, να είναι εμπόρευμα. Οι ζωές και οι ανάγκες του λαού μας, όπως αυτή για καθολικά δημόσια δωρεάν υγεία, ως κοινωνικό αγαθό, χωρίς καμία επιχειρηματική δράση, είναι η μόνη πραγματική διέξοδος με το λαό κυρίαρχο του πλούτου που παράγει. Ευχαριστώ, κύριε.